Χαίρετε φίλες και φίλοι, είμαι στα ενδότερα της Aloha Nails και πρόκειται να σας παρουσιάσω ένα καταπληκτικό προϊόν που ανακάλυψα, το οποίο έκανε θαύματα για τα νύχια μου, που ήταν θαμπά, εύθραυστα και πολύ ταλαιπωρημένα. Είναι το Nail Repair Gel, το οποίο είναι βάση ελαστική, δηλαδή rubber base, με χρώμα και πολυβιταμίνες και βγαίνει σε 11 φοβερές αποχρώσεις. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί είτε ως βάση υψηλής συγκόλλησης σε οποιαδήποτε εργασία νυχιών κάνουμε, είτε και μόνο του σαν τεχνική one step. Έχω επιλέξει την απόχρωση Milky Lila, μια πολύ ωραία λιλά απόχρωση. Σαν τεχνική λοιπόν one step, βάφουμε το νυχάκι, από ό,τι βλέπετε στρώνει πολύ ωραία. Πολυμερίζουμε στη λάμπα για 60 δευτερόλεπτα και μετά περνάμε το top coat. Είναι πολύ σημαντικό να τονίσω ότι τα προϊόντα της Aloha Nails είναι vegan και είναι cruelty free, HEMA free και toxic free.